Μπορεί να πιστεύετε ότι η εμφάνιση ή τα χρήματα είναι αρκετά για να προσελκύσουν μια γυναίκα, αλλά αυτό θα ήταν λάθος. Αυτό που τον ελκύει ακαταμάχητα είναι πολύ βαθύτερες ιδιότητες, σπάνια χαρακτηριστικά που λίγοι άντρες κατέχουν πραγματικά. Αυτά τα χαρακτηριστικά αντανακλούν μια εσωτερική δύναμη, αυτοέλεγχο και άποψη για τη ζωή, που μόνο λίγοι καταλαβαίνουν. Μείνετε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο και θα ανακαλύψετε όχι μόνο πώς να αναπτύξετε αυτές τις ιδιότητες, αλλά και γιατί θα σας κάνουν έναν άντρα που κανείς δεν μπορεί να αγνοήσει. Είστε έτοιμοι να μάθετε τι κάνει πραγματικά τη διαφορά. Μείνετε μαζί μας, γιατί αυτό που ακολουθεί μπορεί να αλλάξει τη ζωή σας. Το πρώτο χαρακτηριστικό μεγάλης αξίας είναι ο αυτοέλεγχος. Οι γυναίκες σέβονται έναν άντρα που μπορεί να διαχειριστεί τα συναισθήματά του, ειδικά σε στιγμές έντασης. Φανταστείτε έναν άνθρωπο που, αντί να χάσει την ψυχραιμία του όταν αντιμετωπίζει κριτική ή μια δύσκολη κατάσταση, παραμένει ήρεμος, ακούει και απαντά με σαφήνεια. Αυτό δεν είναι αδιαφορία, αλλά επίδειξη ελέγχου, πυλώνας στοικότητας. Όπως είπε ο Σενέκας, αυτός που είναι κύριος του εαυτού του διοικεί ολόκληρο το σύμπαν. Μετά υπάρχει η ακεραιότητα, ένας άνθρωπος που τηρεί τον λόγο του και του οποίου οι πράξεις αντικατοπτρίζουν τις αξίες του, εμπνέει βαθύ σεβασμό. Οι γυναίκες αντιλαμβάνονται γρήγορα τις ασυνέπειες μεταξύ αυτού που λέει ένας άντρας και αυτού που κάνει. Το να είσαι πιστός στον εαυτό σου και στις αρχές σου δημιουργεί μια άβρα αυτοπεποίθησης και θαυμασμού. Ο στοικισμός μας διδάσκει ότι το να ζεις σύμφωνα με την αρετή σημαίνει να ζεις σε αρμονία με τη φύση και με τους άλλους. Ένα άλλο συναρπαστικό χαρακτηριστικό είναι η μετρημένη φιλοδοξία. Αλλά να είστε προσεκτικοί, όχι μια απελπισμένη ή εγωιστική φιλοδοξία, αλλά μια φιλοδοξία που έχει τις ρίζες της στην επιθυμία να βελτιωθείτε και να συνεισφέρετε στον κόσμο. Οι Στοικοί δεν αναζήτησαν τον πλούτο για τον εαυτό τους, αλλά για τη θετική επίδραση που θα μπορούσε να έχει. Ο Επίκτητος είπε: «Μη ζητάς να γίνουν τα πράγματα όπως θέλεις, αλλά εύχεσαι να γίνουν όπως πρέπει να γίνουν και θα ευημερίσεις». Η ικανότητα ακρόασης είναι επίσης απαραίτητη. Πολλοί πιστεύουν ότι το να είσαι σπουδαίος σημαίνει να διεκδικείς τη φωνή σου, αλλά η αλήθεια είναι ότι ένας ακαταμάχητος άντρας ξέρει πώς να ακούει ενεργά χωρίς να κρίνει. Σε έναν κόσμο όπου όλοι αναζητούν να ακουστούν, όσοι ακούν με προσοχή γίνονται εξαιρετικοί. Ο στοικισμός υπενθυμίζει τη σημασία της σιωπής και του προβληματισμού πριν μιλήσει. Η ανθεκτικότητα είναι ένα άλλο ανεκτήμητο χαρακτηριστικό. Οι δοκιμασίες της ζωής είναι αναπόφευκτες, αλλά αυτό που διακρίνει τους απλούς άνδρες από τους γενναίους είναι η ικανότητά τους να σηκώνονται ξανά. Μία γυναίκα μπορεί να θαυμάσει μόνο έναν άντρα που παρά τα εμπόδια παραμένει όρθιος, δυνατός και γαλήνιος. Ο Μάρκος Αβρίλιος έγραψε: «Αυτό που βρίσκεται απέναντί σου γίνεται εφαλτήριο για να προχωρήσεις μπροστά». Αυτή η εσωτερική δύναμη είναι μαγνητική. Η ταπεινοφροσύνη είναι επίσης μία ισχυρή ιδιότητα. Ένας ταπεινός άνθρωπος δεν επιδιώκει να εντυπωσιάσει ή να αποδείξει την αξία του, γιατί είναι ήδη σε ειρήνη με τον εαυτό του. Οι Στοικοί θεωρούσαν την ταπεινοφροσύνη ως μια μορφή σοφίας. Το να αναγνωρίζετε τα όρια σας, να είστε ανοιχτοί στη μάθηση και να αποδεχτείτε ότι δεν είναι όλα υπό τον έλεγχό σας, αποκαλύπτει μια διακριτική αλλά ακαταμάχητη δύναμη. Τέλος, ο σεβασμός για τους άλλους είναι ένα τελευταίο ουσιαστικό χαρακτηριστικό. Ξεχωρίζει ένας άνθρωπος που αντιμετωπίζει τους πάντες με αξιοπρέπεια και σεβασμό, ανεξάρτητα από την ιδιότητά τους. Αυτό αντικατοπτρίζει όχι μόνο τη βαθιά ανθρωπιά, αλλά και την αληθινή αυτοπεποίθηση. Ο στοικισμός δηλώνει ότι κάθε άνθρωπος έχει εγγενή αξία και αξίζει να του φέρονται ευγενικά. Αυτά τα 7 χαρακτηριστικά, όταν ενσωματωθούν στη ζωή σας, κάνουν περισσότερα από το να τραβούν την προσοχή των γυναικών.
μεταμορφώνουν βαθιά αυτό που είσαι, καθιστώντας έναν άνθρωπο με μεγάλη αξία στα μάτια όλων. Λοιπόν, κάντε αυτή την ερώτηση στον εαυτό σας. Ποια χαρακτηριστικά αποτυγχάνετε να ενσωματώσετε πλήρως? Πάρτε την απόφαση σήμερα να καλλιεργήσετε αυτές τις ιδιότητες, όχι για να ευχαριστήσετε, αλλά για να γίνετε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σας. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like, να εγγραφείτε στο κανάλι και να το μοιραστείτε με τους φίλους σας. Μαζί μπορούμε να μάθουμε και να αναπτυχθούμε μέσα από τα μαθήματα του στοικισμού.